Για παιδιά. Πέτρο πατατάκια. Μπέικρολς. Το μαρτυράω. Μπέικρολς. Δεν ξέρω, χειρίζομαι. Ξεκατεβάσω. Παιδιά, τώρα ήμουνα... όσοι θέλουν να κατεβάσουν την εφαρμογή, είναι Musical.ly. Όσοι να με κάνουν φίλο, είναι... είμαι ένα boy Σαμάριτς. Όσοι να με κάνουν φίλο, ο αδερφός μου εδώ δίπλα με έκανε. Ένας φίλος μου προσωπικά το λένε Δημήτρη Σταυρόπουλο, αλλά στο Musical.ly λέγεται... Περιμένετε ένα λεπτάκι. Έκανες ντουέτο με ποιον? Έκανα ντουέτο με ποιον? Με έναν μαύρο που χορεύει γαμάτα. Στο Musical.ly σε ένα βίντεο. Μου γράφει ο Δημήτρης. Ο παπάκι dim.stav10. Και είναι... και πίσω είναι άσπρη πόρτα. Νομίζω θα το καταλάβαινε. Και τώρα ήθελα να μιλήσω για αυτόν. Για το Musical.ly θα μιλήσω σήμερα. Παιδιά, είναι μια πολύ ωραία εφαρμογή που μπορείς να μιλάς με φίλους, να κάνεις like, follow, share και είναι πολύ ωραίο. Και γι' αυτό θέλω να το κατεβάσετε. Ξέρεις, μια μαλακία κάνει. Εκεί κάνει μπαμ, χτυπάει το κόλο του. Τώρα ξύρει το κόλο του. Δεν ξέρω. Κοιτάξτε τι κατεβάζει. Βλέπεις το κλασικό. Κατεβάζει. Τώρα που το θυμήθηκα. Αν με δεις τώρα, Σταυρόπουλε, να κατεβάσεις το Clash of Clans. Που το έχεις μπει. Για μποντίσου. Καλά. Μπέικρολς. Δικά μου είναι. Ακούγεται. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Και τώρα... Δικά μου είναι τα μπέικρολς του Σάβα. Καταλαβαίνετε. Γι' αυτό τούτου είναι. Απλά του τα κλέψα. Είχε 2 πακέτα. Είναι άδικο. Έπρεπε να πάρω κι εγώ το ένα. Δεν μου έδωσες ο καφέτος. Τι έδωσε! Φέρτε. Παιδιά, τα λέμε σε άλλο επεισόδιο. Γεια!